Ο Ερντογάν εδώ και περίπου 8 χρόνια φτιάχνει μια μικρή Κίνα στο άκρο της Ευρώπης. Μικρή Κίνα, όπως τα ακούτε. Να εκμεταλλευτεί την κρίση. Φτιάχνει μια μικρή Κίνα δίπλα στη Δυτική Ευρώπη. Να παράγει συνεχώς τρόφιμα και προϊόντα για να τα στέλνει στην Ευρώπη. Έκανε πρωτογενή τομέα. Έκανε βιομηχανία. Για να μπορεί με φθηνό κόστος, χωρίς να έχει διάθεση και χτυπάει την Κίνα, παρακαλώ, λόγω εφοδιαστικής αλυσίδας, να μπορεί να τα στέλνει γρήγορα στην Ευρώπη. Θα τα πουλά πολύ φθηνότερα. Και πρωτίστως τα προϊόντα θα φτάνουν στην ώρα τους γιατί είναι δίπλα. Άρα η Ελλάς είναι η βαλβίδα για να περάσει. Άρα εμείς μπορούμε να του δημιουργήσουμε το πρόβλημα του Ερντογάν. Κάντε κάτι τώρα, κλείστε τα σύνορα και δασμούς στα τουρκικά προϊόντα στους κήπους Εύρου. Κάντε το επιτέλους. Και επίσης χτίζει υδρολεκτικά φράγματα, ανοίγει λινικά εργοστάσια, κάνει πυρηνικό εργοστάσιο, θέλει να έχει επάρκεια ενεργειακή. Και κυρίως θέλει κοιτάσματα στο Αιγαίο. Συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο. Να γίνει η Τουρκία λοιπόν, επαναλαμβάνω, μια υπερδύναμη και το επιτρέπουμε με τα λάθη μας.